κυρία Χ πάσχει από σκλήνηση κατά πλάκας και αρκετά χρόνια τώρα βρισκόταν καθυλωμένη στο αναπηρικό αμαξίδιο. Όλα αυτά τα χρόνια έκανε κλασική φυσικοθεραπεία. Τον Οκτώβριο του 2020 ξεκίνησε θεραπεία με τη μέθοδο Βόητα. Η εικόνα που παρουσίαζε μέχρι τότε φαίνεται στον τρόπο που προσπαθεί να μετακινηθεί από το κρεβάτι στο αναπηρικό αμαξίδιο. Δηλαδή, δυσκολεύεται να ελέγξει τον κορμό, αδυναμία στα χέρια, αδύναμα και σε θέση παραμόρφωση στα κάτω άκρα. Η κυρία Χ μένει στην Εύβοια, δηλαδή αρκετά μακριά από το ελληνικό κέντρο Βόητα, και οι θεραπείες της γίνονται από ένα γυμναστή, τον οποίον εκπαίδευσα και σταθερά εκπαιδεύω στο πώς να εφαρμόζει την καταβόητα θεραπεία. Παρακολουθείτε από εμένα από κοντά σε τακτά χρονικά διαστήματα και μία φορά την εβδομάδα μέσω Viber. Η θεραπεία στη σκλήνηση κατά πλάκας και γενικότερα στις νευρολογικές παθήσεις είναι μακροχρόνια. Στα 3 χρόνια που κάνουμε θεραπεία, ο κορμός της έχει συγχρονιστεί, οι εντολές προς όλο το σώμα της έρχονται με πολύ πιο φυσιολογικό και υγιή τρόπο και η κλινική εικόνα της έχει μεταμορφωθεί. Έχει καταφέρει να αυτοεξυπηρετείται με πολύ μεγάλη ευκολία μέσα στο σπίτι, να μετακινείται άνετα με τη χρήση 2 μπαστούνιων, να σηκώνεται άνετα από το αναπηρικό της αμαξίδιο, να μπαίνει και να βγαίνει μόνη της σε κανονικό αυτοκίνητο, να κάνει μερικά βήματα υποβασταζόμενη από ένα άτομο μόνο, να ανεβαίνει και να κατεβαίνει σκαλοπάτια και να ανεβαίνει ανηφορικό δρόμο χωρίς βακτηρίες. Η προσπάθεια, η υπομονή της αλλά και η επιμονή της την επιβραβεύουν καθημερινά και κάθε φορά που επιτυγχάνεται ένας βραχυπρόθεσμος στόχος μπαίνει ο επόμενος που προοδευτικά οδηγεί στον δρόμο προς την κορυφή, δηλαδή την ανεξαρτησία στην κίνηση.